τα τελευταία χρόνια, ενώ αυξάνονται θεωρητικές εκδηλώσεις υποστήριξης της ελευθερίας του τύπου και συμπεριλαμβανομένης και αυτής υποτίθεται του τύπου στο διαδίκτυο και της δημοσιογραφίας των πολιτών, στην πράξη βλέπουμε ότι υπάρχει μια διαρκής και εξελισσόμενη, κλιμακούμενη μάλιστα επέλαση επιθέσεων, ρύθμισης εχθρικής μέχρι και λογοκρισίας, η οποία παλιότερα θα ήταν απαράδεκτη, προκειμένου να ρυθμιστεί ο λόγος, ο δημοσιογραφικός και ο ακτιβιστικός, κυρίως στο διαδίκτυο. Αυτό τώρα δεν θα έλεγα ότι είναι ακριβώς συντονισμένο, αλλά είναι εμφανές ότι δανείζονται οι κυβερνήσεις από όλο τον κόσμο μεταξύ τους πρακτικές, οι οποίες ως επιτοπλίστων είναι καταπιεστικές και παραπέμπουν σε παλιότερες εποχές. Από εκεί και πέρα τώρα, δυστυχώς ο χώρος της δημοσιογραφίας ως πρακτικής είναι θεματισμένος. Δεν υπάρχει κοινή συνείδηση ότι η ελευθερία του τύπου είναι ένα αγαθό που πρέπει να προστατευτεί από όλους όσους ασκούν αυτή την πρακτική, άσχετα αν είναι επαγγελματίες δημοσιογράφοι ή ακτιβιστές ή πολίτες δημοσιογράφοι. Δυστυχώς αυτό δεν το έχω δει να αλλάζει προσωπικά και εύχομαι, τουλάχιστον κάποια από τις επόμενες μέρες της ελευθερίας του τύπου να γίνει αυτό περισσότερο κατανοητό, γιατί η επέλαση αυτή είναι διαρκής και ισχύει αυτό που λένε ότι την ελευθερία της έκφρασης πρέπει να την προασπίζεις όταν την έχεις, γιατί μετά θα τη χάσεις.